Ο Γιάννης και η παρέα του διοργανώνουν περιηγήσεις στα βουνά της Κρήτης. Αφού μου έδωσαν λοιπόν την κατάλληλη περιβολή για να ταιριάζω στην παρέα, ξεκινάμε για να πάρουμε τα βουνά με αφετηρία το Μόχλος. Προς τα πού κατευθυνόμαστε? Την Κάλυφα. Είμαστε πάνω από τον οικισμό του Μόχλου. Το βουνό που είναι απέναντί μας είναι ο Κάστελος. Ναι. Το μαγικό βουνό που αλλάζει χρώματα ανάλογα με το φως του ήλιου. Γιάννη, πώς γίνονται αυτές οι εκδρομές? Αυτές οι εκδρομές είναι οργανωμένες από εμάς. Έρχονται οι πελάτες από το εξωτερικό συνήθως, αλλά και από την Ελλάδα. Τους παίρνουμε τις πιο πολλές φορές αμέσως από το αεροδρόμιο και κάνουμε μια εβδομάδα περιήγηση στα βουνά της Κρήτης. Είναι ένα άτομο. Είναι ένα άτομο στην κάθε μηχανή. Άρα όλοι που έρχονται πρέπει να ξέρουν να οδηγούν μηχανή. Ναι, συνήθως είναι πολύ καλοί οδηγοί, έχουν όλες τις εξαρτήσεις, μπόρτες, κράνια που χρειάζονται. Τι εθνικότητες είναι συνήθως? Οι ξένοι συνήθως είναι Γάλλοι, Γερμανοί και Άγγλοι. Ποια εποχή γίνονται συνήθως αυτές οι εκδρομές? Αυτές οι εκδρομές είναι όλο τον χρόνο. Συνήθως Ιούλιο-Αύγουστο το αποφεύγουμε επειδή έχει πάρει και τη ζέστη, αλλά όχι πως δεν γίνεται, όλο τον χρόνο. Αλλά το χειμώνα περισσότερο. Το χειμώνα περισσότερο. Γι' αυτό μου είπε ο Γιάννης ότι θα φύγει να πάει να πάρει τους επισκέπτες που έρχονται από το αεροδρόμιο. Σε ποιες περιοχές δραστηριοποιείστε συνήθως? Συνήθως στην περιοχή του Λασιτίου. Οι πελάτες έρχονται στο αεροδρόμιο της Αιτίας και μετά φεύγουμε αμέσως για τα βουνά κατευθείαν. Για τα ωραία βουνά. Τα σιτιακά βουνά. Τα Λασιτίου. Λοιπόν, συνεχίζουμε κι εμείς. Ωραία. Αυτός ο ενετικός πύργος ανήκει στην οικογένεια του Βιτσέντζο Κορνάρου, του μεγάλου ποιητή της Κρήτης. Ανατινάχθηκε επί τουρκοκρατίας και αναστηλώθηκε τα τελευταία χρόνια, έτσι δεν είναι? Ναι. Είναι επισκέψιμος? Είναι επισκέψιμος κατόπιν συνεννοήσεις με το Πολιτιστικό Σύλλογο της Μεσίνης. Όπου βρισκόμαστε τώρα. Ναι. Γιάννη, σε τι υψόμετρο έχουμε ανέβει? Είμαστε γύρω στα 450 μέτρα. Και γύρω μας βλέπουμε, αυτά είναι τα αστιακά ορί. Ναι, εδώ είναι τα αστιακά βουνά. Απέναντι μας είναι ο Καψάς, με υψόμετρο 1016 μέτρα. Λασιτιώτικο βουνό είναι αυτό. Ναι, λασιτιώτικα είναι προς τα εκεί όλα τα βουνά. Βλέπουμε το Μόχλος, βλέπουμε Αγίου Νικόλαο, Ελούντα. Και απέρα το Γαλάζιο. Ναι, υπέροχη στιακή φύση. Υπέροχη φύση της Ιτίας. Στιακή φύση. Μην νομίζεις ότι η Σιτία είναι μόνο βουνά και ελιές και αυτά που είδαμε σε όλη τη διαδρομή που πήγαμε. Τώρα έχουμε κατέβει γύρω στα 300 μέτρα υψόμετρο και όπως βλέπεις έχει πολλές πορτοκαλιές, μανταρινιές και πολλά άλλα φρούτα. Ροδιές είδα, λεμονιές. Ναι, μουσμουλιές. Ένας ευλογημένος τόπος. Είναι ένας ευλογημένος τόπος. Ναι. Ευλογημένος, ανεξερεύνητος τόπος. Λίγα πορτοκάλια μπορούμε να κόψουμε για να πάρω μαζί μου όταν φύγω?